υπομονετικά, μέχρι που το άστρο της νύχτας χανόταν. Ένιωθε έτσι πως επικοινωνούσε με τους 3 συντρόφους του. «Να ξέρετε πως γρήγορα θα επικοινωνήσουμε μαζί τους», έλεγε σε όσους είχαν την υπομονή να τον ακούσουν. «Είναι έξυπνοι και δεν θα αργήσουν να βγουν από τη δύσκολη θέση. Δεν θα αργήσουν. Μην αργήσεις και εσύ να κοιμηθείς. Καληνύχτα». Καληνύχτα. Δεν σε βλέπω, μπαμπά. Φοβάσαι που δεν με βλέπεις? Ναι. Προσπάθησε να μ' ακούσεις. Σ' ακούω. Είναι ζεστά εκεί που είσαι? Πολύ ζεστά. Γιατί φοβάσαι να με κρατήσεις αγκαλιά? Γιατί είμαι μακριά και δεν σε φτάνουν τα χέρια μου. Και αφού είσαι μακριά, γιατί σ' ακούω? Δεν τα πάμε. Η φωνή ταξιδεύει πιο γρήγορα. Πρώτα θα έρθει η φωνή σου και μετά θα έρθεις εσύ.